Να παίξουμε Need for Speed, ένα παιχνίδι που παίζεις εδώ. Να παίξουμε με αμάξια είναι. Έχουμε ένα Mazda. Εδώ ρίχνει κοφτάκο αυτό που βλέπετε μπροστά. Εδώ το βάλουμε στη καλύτερη μορφή. Μόλις ξεκίνησε, γιατί Συγγνώμη που τραβάμε λίγο μαλακιά, αλλά πρέπει. κάτι έχει γίνει με τα αυτοκίνητα, sorry. Ναι. Το Need for Speed Πατάει. το έχω πάρει στα ζάρια. Εγώ το κέρδισα το PlayStation σε μια Σε ένα βιντεοπαιχνίδι. Kinder αυγό, ρε παιδιά. Μαλακιά που τραβάμε και οι δύο. Με σπινάκι. Θα με βλέπει. Τώρα θα με βλέπει ο Βαγγέλης ο Χατζής και θα γελάει μαζί μου, αλλά δεν με νοιάζει. Αλλά είναι λίγο να τραβάμε μαλακιά. Τα βαριέμαι αυτά τα κουμπιά, όσο δεν ξέρω. Τραβάμε και δύο μαλακιά εδώ. Εδώ παίζουμε, συνεχίζουμε. Εμείς είμαστε μόλις ξεκινήσαμε. Εντάξει, θα σου πάω λίγο μακριά τώρα. Bye bye babies. Ελέγχω κάμερα εγώ. Όχι από τάμπλετ και τέτοια. Κάμερα κανονική. Βιντεοκάμερα. 200 ευρώ τον κοτσόβολο το πήρα. Στον κοτσόβολο ρε. Τα public. Κουνάω κι εγώ την κάμερα, είναι για το μπάζ εδώ. Ρε, το Δώσ' το λιγάκι να καταλάβει το μαξάκι. Τέρμα, όλα τέρμα! Εδώ γκαζώνουμε. Μπορείτε να φανταστείτε, έχουμε ένα Mazda εκεί που πατάει κόφτη. Αυτή η σπινιά. Γκάζωσα το μία για μένα τώρα, ρε φίλε. Κάτσε. Να μην τραβάμε λίγο μαλακία εδώ. Τον περάσαμε τη σακαράκα με τον Έλα πάμε νήτρο. λίγο εδώ. Αυτή είναι σακαράκα με τον νήτρο. Σακαράκα με τον νήτρο. Νήτρο. Τραβάω intro. Καλό κι αυτό. Μαλακία σου. 0 subscribe. Sorry. Μπορείτε να μας κάνετε like εσείς ή like, όχι dislike. Dislike δεν θέλω, να βοηθήσετε και εμένα. Και αυτοί που θα μου κάνουν like μπορούν να γράψουν και στα σχόλια άμα ήταν γρήγορο αυτό το αμάξι. Ή τώρα μετά Να το παίξουνε το Need for Speed. Τώρα μετά, μόλις περνάμε αυτήν την αποστολή, μας κυνηγάνε κολομπατσίδια. Είναι για τον Μπούτσο Καβάλα. Αλλά εμείς μετά το φτιάχνουμε τα μάξι και κάνουμε ό,τι Κουνάω θέλουμε. λίγο την κάμερα, δεν πειράζει. Θα κουνιάσετε κι εσείς εκεί, αλλά δεν πειράζει. Να έρθει μια γκόμενα. Τέλειωσε. Πάμε για την τέταρτη, ρε φίλε. Πάμε για την τέταρτη. Ναι, εμείς βαριόμαστε Ωραία, λίγο. πάμε για τους μπάτσους τώρα. Τώρα η μπατσίδη. Θα παίξουμε λίγο με μπατσίδι. Τώρα θα παίξω Θέμης. Καλά, το προηγούμενο έσκιζε. Μα το Βαρούσα κόφτη με κυνηγούσαν 15 μπάτσι. Δηλαδή και δεν με έχασε κανείς. Σε έναν το βρήκαμε σε χαντάκι. Τον άλλον δεν ξέρω κι εγώ πού. πήραμε και γερανό να τους Έλα κουβαλήσουμε. παίζω εγώ τώρα. Έπαιζε ο φίλος μου. Στην πρώτη δεν θα είμαι λίγο καλός, αλλά στη δεύτερη θα ρίχνω κόφτη. Μετά είναι ελεύθερο, μετά φτιάχνουμε το αυτοκίνητο και τέτοια. Αυτό το ελεύθερο μπορεί να μην το τραβήξουμε, sorry. Το δεύτερο γιατί δεν προλάβουμε. Γιατί θέλουμε να το δείτε όλο, κυρίες και κύριοι. Γιατί εσείς θα το βαρεθείτε και μετά δεν θα το δείτε όλο, γι' αυτό. Σας λέμε να το κάνετε. Και άμα γίνεται Γεμίζουμε και δεν το δείτε. και μετά Καλά είστε. συνεχίζουμε. Έχουμε το Mazda. Μετά... εγώ είμαι το Mazda εδώ. Κολόμπατσι. Sorry, δεν φαίνεται καλά. Κάτι έχει πάθει η κάμερα. Είμαστε και λίγο μακριά. Ναι. Το μου φέρει. Κοιτάξτε εδώ πόσο καλά παίζω. Τι Και κοίτα. πιάσει ο κολόμπατσι σε μένα μου γράψτε. Θέμη, σε έπιασε. Θα μου κλάσει τα αρχή. Άντε, τον πήδηξα εδώ. Πήρε σούζα το αμάξι, φίλοι μου. Έξω και ένα κόφτη εδώ.
Οπα. Ελάτε για κοριτσάκια. Κάτσε εδώ, έχει κόφτη, έχει κόφτη. Θα ρίξω ένα σπινιάσμα εδώ για σας. Και μετά θα βάψουμε το αυτοκίνητο στις πόρτες. Θα δείτε λίγο πώς θα το φτιάξουμε. Και θέλω να ρίξω αυτό και να κάνω ένα κόφτη. Θα κάνουμε μια σπινιά να δείτε πώς είναι το αυτοκίνητο και μετά θα κλείσουμε το βίντεο. Sorry που δεν είναι δείξα. λίγο βαρετό, επειδή δεν θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Sorry, Τον έριξα. Κάνω μια σπινιά τώρα για σας. Το Need for Speed, να μ' ακούσετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τζαμάτο. Να πάρετε PlayStation Υπολογιστή. ή υπολογιστή και να βάλετε Need for Speed, να τον κατεβάσετε. Download. Need for Speed. Και θα σας δείξω οδηγίες. Άμα ξέρετε αγγλικά και δεν είναι μερική τούβλα και μπούφι, θα καταλάβετε. Ωραία, Need for Speed Carbon. Οκ. Εδώ εμείς το έχουμε από υπολογιστή, γι' αυτό φαίνεται καλά. Δεν φαίνεται καλά. Φίλε μου, τώρα πατάμε. Αυτός δεν ξέρει λίγο το κουμπιά. Γιατί δεν θυμάμαι, ρε φίλε. Κάτσα εδώ μου δείχνει διαβελά. Βγαίνω. Βγαίνω Πω, βγαίνω να το πάω, να το βγάλω. όχι. Το Μάρτιο το έχει πάει με 102. Κάντε μας like όπως σας είπαμε. Μην μας γράψετε στα αρχίδια σας. Αν είναι γυναίκα. Μας κλάψετε τα μουνιά της. Αυτός ο Πόντος δεν ξέρει που πάει το βελάκι. Κάτσε εδώ, Τράβα εθνική, ρε. πιπ. Τράβα εθνική. Έχει και εθνική το Need for Speed. Εγώ το έχω γαμίσει τις εθνικές μου. Κάτσε, κοιτάξτε εδώ ένα. Κοιτάξτε πως το έχω κάνει από μπροστά. Έχεις πεντζάμια. Τώρα δε παιδιά είναι αργό. Ναι, πρέπει να πατήσεις τον γκάζι. Να κοιτάξτε τώρα. Τέρμα όλα. Το Need for Speed φαίνεται λίγο βαρετό, αλλά δεν είναι. Για να παίξετε Need for Speed, Τον πηδήξω εδώ. Τον πηδήξω. λοιπόν πρέπει να πάρετε τον υπολογιστή σας ή το PlayStation σας, το 2. Γιατί, αλλά άμα πάρετε το 2 δεν θα βρείτε αυτή την κασέτα σίγουρα. Εγώ την έχω την κασέτα αυτή από πολύ καιρό. Στον υπολογιστή μπορείτε να γράψετε Need for Speed. Need for Speed Carbon. Το είδατε τι ναι. Need for Speed Carbon. Είναι ωραίο παιχνίδι. Τον πηδάμε εδώ. Τον πήδηξα. Sorry, αλλά αυτό το παιχνίδι θα είναι όλο νύχτα. Όλο νύχτα είναι και δεν ξημερώνει ποτέ. Τέλος πάντων, θα απορροθείτε λιγάκι. Να παίζετε και LOL. Δεν σας είπα εγώ να μην παίζετε και LOL. Να παίζετε και LOL. Φτάσαμε στο υπέροχο Να μας παίζετε σπίτι. και Minecraft όπως παίζουμε. Θα κάνουμε και με Minecraft. Combat Arms έχουμε κάνει. Για να πεις, του πέρασε στο σπίτι. Δεν πειράζει, για να έχουμε. Εδώ τώρα θα πάω σε ολευθεία. Ολευθεία του γρου και μαναμάν. Θα βρεις μια μαλακία και θα πεις. Μια παπαριά όπως το λέμε εμείς. Να, εκεί το βλέπεις. Τρέχω εκεί πέρα. Εδώ πέρα το αστεράκι. Αυτό πηδάει.